Διαμαντίδης, καταπληκτικές ενέργειες, ταχύτατες, split out, Φώτσης απέναντι σε 2. Η μπάλα δεν καταλήγει στο καλάθι, υπάρχει όμως ένα φάουλ. Φάουλ από τον Τεόντος και 3 βολές, κάτι του λέει εκεί ο Φώτσης και υπάρχει επεισόδιο. Σύραξη υπάρχει τώρα, ο Σκοτσιανίτης. Ο Τεόντος προσπαθεί να τον σταματήσει και γίνονται τα χειρότερα. Ο Τσαρτσαρίς τώρα με τον Κρίστιτς. Υπάρχει γενική σύραξη. Ο Φώτσης ορμάει στον Τεόντοσιτς. Συνεχίζονται τα επεισόδια. Υπάρχει γενική σύραξη. Ενώ ο Κρίστιτς χτυπάει από πίσω τον Σκοτσιανίτη και δεν είναι καθόλου στα παραπράγματα αυτά. 4 τώρα προσπαθούν να σταματήσουν τον Σκοτσιανίτη. Και νομίζω ότι ο Κρίστιτς, αν τον πιάσει ο Σκοτσιανίτης, θα έχει κακό τέλος. Ο Σκοτσιανίτης είναι έξω φρενών. Κυνηγάει τώρα τον Κρίστιτς. Την άλλη πλευρά του γηπέδου υπάρχουν και άλλα επεισόδια. Δυστυχώς χάλασε το φιλικό παιχνίδι. Όλοι, διότι εδώ ο Κρίστιτς πετάει καρέκλα. Και νομίζω ότι δεν έχουμε ξαναδεί τέτοια πράγματα, Δημήτρη, σε φιλικό παιχνίδι. Δεν έχουν ξανασυμβεί τέτοια πράγματα. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Και η καρέκλα χτύπησε τον Μπουρούση. Έχει χτυπήσει τον Μπουρούση η καρέκλα. Και αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Νομίζω ότι Λοιπόν, έχει αίμα στο κεφάλι. Ας ηρεμήσουμε λίγο. Κώστα, μη φωνάζεις, μη φωνάζεις, Κώστα. Σ' ακούμε, Κώστα, μη φωνάζεις. Ο Διαμαντίδης κάτι πάει να πει στον Χρήστο Χριστοδούλου. Ο Μπουρούση έχει αίμα στο κεφάλι από την καρέκλα του Κρίστιτς. Λοιπόν, δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Εδώ βλέπουμε τον Μπουρούση. Λοιπόν, προσπαθεί να τον ηρεμήσει ο Ζήσης. Για μένα, επειδή είναι επίσημο φιλικό παιχνίδι, θα πρέπει η FIBA να επιληφθεί της κατάστασης. Για να μιλήσουμε και λίγο σοβαρά εδώ πέρα. Ο κύριος Κρίστιτς πρέπει να πάει σπίτι του για πολύ καιρό. Και ο κύριος Τεόντος ενδεχομένως θα ξαναδώ το replay, γιατί είδα ότι έριξε την πρώτη γροθιά. Λοιπόν, ο Δημήτρης ο Πρίτης ηρεμεί τον πρώην παίκτη του στον Άρη, τον Πάουνιτ. Δυστυχώς έχουν βγει και κάποιοι φύλακοι στο παρκέ. Ο Διαμαντίδης τρέχει να τους βγάλει έξω και πολύ καλά κάνει. Εδώ πρέπει να μπουν και οι άνθρωποι της ασφαλείας του γηπέδου να βγάλουν τον κόσμο έξω από το παρκέ. Δεν έχουν καμία δουλειά οι φύλακοι στο παρκέ. Ο Γιώνας Κασλάουσκας, ο γιατρός της εθνικής ομάδας, διώχνει το Μπουρούση. Δεν το πιστεύω. Κοίταξε, Βαγγέλη, δέχομαι τα πάντα. Αλλά αυτό που έκανε ο Κρίστιτς ειδικά στο τέλος είναι απαράδεκτο. Καρέκλα σε κάποιον. Εδώ είναι. Αν είναι δυνατόν, αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Το χειρότερο απ' όλα. Και νωρίτερα έγιναν απαράδεκτα πράγματα μεταξύ παικτών στα ίσα όμως. Εδώ σήκωσε και την καρέκλα να πετάξει. Κανένας δεν περίμενε αυτή την εξέλιξη στο παιχνίδι, τα νεύρα ήταν τεντωμένα. Τώρα εδώ πρέπει να φύγουν αυτοί, δεν χρειάζονται φύλακοι στον αγωνιστικό χώρο.